συνάντηση που έκανα με τη Χριστοφιλοπούλου στις αρχές της πρώτης μέρες της κυβέρνησης, που είχε εκφράσει την άποψη ότι πρέπει να αρχίσουν αυτά τα κέντρα μεταναστών. Μπορεί λόγω της διόγκωσης που είχαμε τους τελευταίους μήνες και της δύσκολης διαχείρισης αυτών των μεταναστευτικών ροών, και αυτό είναι φυσικό πιστεύω. Έτσι. Υπάρχουν πολιτικές που δεν αλλάζουν. Αν αλλάζουν οι συνθήκες, αλλάζουν και οι πολιτικές. Πρέπει η χώρα να διαχειριστεί τεράστιες μεταναστευτικές ροές από αυτές που εισέρχονται κυρίως στην Ελλάδα και στην Ιταλία τους τελευταίους μήνες. Και θεωρώ ότι μέσα από κάποια μελέτη πιθανόν να υπάρχουν κάποιες αλλαγές. Εμείς παραμένουμε βέβαια στη θέση που έχουμε σταθερή ως Δημοτικό Συμβούλιο, ότι αυτό πρέπει να κλείσει ως κέντρο μεταναστών, γιατί δεν προβλεπόταν, να πούμε τα υπόλοιπα, ένα μόνο, δεν προβλεπόταν σε κανένα εθνικό σχεδιασμό όπως αυτός είχε κατατεθεί και είχε ψηφιστεί από τη Βουλή το 2010, αρχές το 2010. Άρα εμάς η επιδίωξή μας είναι αυτονομική και αυτή η επιδίωξή μας έχει με τον καλύτερο τρόπο αποτυπωθεί και με ομόφωνες αποφάσεις του Δημοτικού Συμβουλίου και στο Γενικό Πολεοδομικό που σήμερα έχει πάρει effect και ισχύει. Εκεί έχουμε συγκεκριμένες χρήσεις για το όταν θα κλείσει, τότε λέγαμε το στρατόπεδο. Σήμερα είναι μια κλειστή εγκατάσταση. Θεωρώ ότι πρέπει να επιμείνουμε σε αυτόν τον σχεδιασμό που υπήρξε τα προηγούμενα χρόνια και αυτό να παλέψουμε και να διεκδικήσουμε να εφαρμοστεί. Έτσι. Εγώ δεν σας λέω, δεν παραγνωρίζω και τις συνθήκες που διαμορφώνονται στη χώρα. Γιατί πάντα πρέπει να βλέπουμε και τις συνθήκες. Τις συνθήκες που διαμορφώνονται στη χώρα. Έτσι. Και σε καμία περίπτωση δεν πρέπει να είμαστε λογικοί, όχι εμείς, αλλά δίπλα στο γείτονα. Στρατηγικός μας στόχος που πρέπει να κλείσουν τα στρατόπεδα είναι για αγωνιστικούς λόγους. Δεν μπορεί κάποιοι που επέλεξαν να φύγουν από τις χώρες τους γιατί κινδύνευε η ζωή τους. Η ζωή τους. Δεν θα πω για την περιουσία τους. Η ζωή τους. Και επέλεξαν να έρθουν στη Δυτική Ευρώπη με πρώτη αφετηρία την Ελλάδα. Εμείς δεν είναι σωστό, χωρίς κανένα σχεδιασμό, να τους συλλαμβάνουμε και να τους αφήνουμε για πολλούς μήνες μέσα φυλακισμένους, γιατί οι διαδικασίες του ασύλου αργούσαν κάπου. Τώρα πάνε πιο γρήγορα και είναι θετικό. Έτσι. Δεν μπορεί να υπάρχει μια προσέγγιση από τη δική μας πλευρά. Λοιπόν, για την καθαριότητα στο Νάσο Λέχιο θεωρώ ότι απαντήθηκε από τον κύριο Καπούρη. Τώρα, επιμένετε να φέρνετε εδώ συνέχεια το θέμα της Παναχαϊκής, θεωρώντας ότι έτσι θα χτυπήσετε τη Δημοτική Αρχή, θα έχουμε ένα σοβαρό πλήγμα. Διαβάστε λοιπόν τις δηλώσεις, τις δικές μου. Αφήστε την ανακοίνωση, μια ατυχή ανακοίνωση που γίνεται το γραφείο τύπου και δεν σας κρύβω ότι καμία ενημέρωση δεν είχα. Αφήστε, ας πούμε ότι την υπογράφω και αυτή την ανακοίνωση. Υπάρχουν δικές μου δηλώσεις συγκεκριμένες που λέει θα είναι κάτι θετικό για το ποδόσφαιρο, κάτι θετικό για την Κόρινθο, αν καταφέρναμε εδώ να ερχόταν η έδρα της Παναχαϊκής και να έπαιζε τα παιχνίδια. Αυτό προσπαθήσαμε να κάνουμε όλο το προηγούμενο διάστημα. Δυστυχώς υπάρχουν αρνητικές εξελίξεις. Δεν έχει ολοκληρωθεί το κομμάτι της πόλης της Παναχαϊκής, να ξέρετε, ακόμα και σήμερα που μιλάμε, αλλά πιθανόν να απολυθεί και να πάρουμε κάποια επιχειρηματική όμιλια από την Πάτρα και βεβαίως η έδρα θα παραμείνει στην Πάτρα. Και θα υπάρχει ανάγκη να παίζει εδώ η Παναχαϊκή. Και δεν κατανοώ αυτό το θόρυβο που συνεχίζουν να προκαλούν κάποιοι συγκεκριμένοι εδώ στην πόλη της Κορίνθου, όταν αντίστοιχος θόρυβος δεν υπήρχε για το γήπεδο της Κορίνθου, όταν παραχωρήθηκε σε άλλες ομάδες το προηγούμενο χρονικό διάστημα. Κυρίως στην Ερμιόνη. Το παραχωρήσαμε το γήπεδο. Έξανε πολλούς αγώνες. Δεν ακούστηκε τίποτα. Ήρθε η Παναχαϊκή, φωνές. Και βεβαίως αυτό που κάποιοι υπολογίζουν, γιατί εγώ μόλις άκουσα το νούμερο, έπρεπε να ασχίσω τα πτυχία. 240 κιλοβάτα εγκατεστημένη ισχύ έπρεπε να πληρώνει ένας για μισή ώρα 3.500. Δεν γίνεται, παιδιά. Η εγκατεστημένη ισχύ είναι η μέγιστη ισχύ που μπορεί να καταναλώσει μια συσκευή, ένα φως, κάτι. Δεν μπορεί να πάρεις παραπάνω κιλοβάτα. Και πόσο στοιχίζει κιλοβατόρα. Και πολλά έχουν γράψει κατά την άποψή μου. Και πολλά είναι η διαφορά, ένα κομμάτι της διαφοράς πιθανόν να έχει να κάνει και με άλλους παράγοντες. Αλλά αυτά βεβαίως και δεν είναι θέμα του Δημοτικού Συμβουλίου, το φαίνεται, ξαναφέρετε. Αυτά είναι θέμα του νομικού προσώπου. Απαντήσαμε μία-δύο, όταν είναι αυτό το θέμα. Είναι θέμα του νομικού προσώπου. Και βεβαίως η δική μου
Η άποψη είναι ότι το νομικό πρόσωπο πρέπει να διεκδικήσει τα χρήματα όλα. Και αυτά που προκληθεί για το ρεύμα και τις αποζημιώσεις από τις φορές από την ΑΕΚ, γιατί η ΑΕΚ είναι τα επεισόδια. Δεν πήγε κανένας φίλαθλος της Παναχαϊκής εδώ ή κανένας Κορίνθιος που υποστηρίζει την Παναχαϊκή που έκανε επεισόδια. Όχι, στο γήπεδο είμαστε. Λοιπόν, θα διεκδικηθούν και δεν υπάρχει κανένα, να ξέρετε, πρόβλημα όσον αφορά τα ποσά αυτά. Μόλις γίνει ο βοηθητικός κατάλογος και πάει στην εφορία, θα έρθουν και δεν μπορούν να κατέβουν την Κυριακή. Αν δεν έχουν προβλητική ενημερότητα. Θα έρθουν και θα δώσουν όλα τα χρήματα και η ΑΕΚ και η Παναχαϊκή. Να είστε σίγουροι γι' αυτό. Ο βοηθητικός κατάλογος μόλις πάει στην εφορία, δεν θα χάσουν τη φορολογική ενημερότητα αυτή για 3 εκατοστάρικα, 5 για 2.000 και 1.100. Εντάξει, δεν σφαγγίζουν εισιτήρια στην εφορία. Θα έρθουν τρέχοντας τα φέρουν τα λεφτά. Λοιπόν, και θα δείτε τι θα γίνει το διάστημα. Και τα 100 ευρώ και τα 1.100 όπως θα προωθήσουν, δεν ξέρω, αυτά θα έρθουν στα ταμεία του νομικού προσώπου. Λοιπόν, τώρα αυτό που θέλω να σας πω για άλλη μία φορά είναι όσον αφορά τα απορρίμματα, έτσι, μία ενημέρωση όπως οφείλουμε να κάνουμε στο Δημοτικό Συμβούλιο. Τη Δευτέρα θεωρώ θα γίνει η τελευταία σύσκεψη για να ολοκληρωθούν οι μελέτες για το εργοστάσιο που θέλουμε να κάνουμε της κομποστοποίησης με προδιαλεγμένο οργανικό. Τη Δευτέρα θα γίνουν τελευταίες συνομιλίες με τους μελετές, θα γίνει Παρασκευή, αλλά δεν μπορεί να κατέβει κάποιος και θα γίνει τη Δευτέρα η τελευταία σύσκεψη. Και πιστεύω μετά από 1-2 μέρες θα έχουμε τέτοια δημοπράτηση στη διάθεση της Οικονομικής Επιτροπής για να κάνουμε 2 διαγωνισμούς. Ένα για τα κτηριακά κτλ. Και ένα για εξοπλισμό. Αξιοποιώντας τα χρήματα που έχουμε δεσμεύσει από το ΕΠΕΡΑ, έτσι, από το τέταρτο κοινωνικό πλαίσιο στήριξης και χρήματα που έχουμε δεσμεύσει, που μας έχουν παραχωρηθεί τις πρώτες. Κύριε Δήμαρχε, συγγνώμη, γιατί αποκλείται η ίδια παραταξιακή διαδικασία, αν είναι δυνατόν. Ναι, λοιπόν, και χρήματα που έχουν δεσμευτεί τις πρώτες μέρες της νέας κυβέρνησης, 600.000 ευρώ, τα οποία και αυτά τα χρήματα θα αξιοποιηθούν για να έχουμε επιπλέον μηχανολογικό εξοπλισμό για να στηρίξουμε την κομποστοποίηση. Και μια που αναφέρεται για απορρίμματα από κλαδέματα, θεωρώ ότι αν θα γίνει ο διαγωνισμός και προμηθευτούμε το δικάνημα που κάνει το θρηματιστή κλαδεμάτων, δεν θα έχουμε κανένα πρόβλημα, ανεξάρτητα τι υποχρέωση έχουμε ως Δήμος, να πάρουμε όλα τα κλαδέματα, όχι μόνο στον Ασολέχη, αλλά παντού. Με ένα εύκολο τρόπο, ρουμουλκώντας αυτό το θρηματιστή πίσω από ένα φορτηγό και φορτώνοντας τα πριονίδια που δημιουργούνται απευθείας στο φορτηγό, μικρότερος όγκος, υλικό χρήσιμο για να φτιάξουμε καλής ποιότητας κομπόστ. Τα θρηματισμένα αυτά οργανικά είναι πολύ καλή πρώτη είδη για το κομπόστ που θέλουμε να φτιάξουμε. Και αυτό πιστεύω θα κάνουμε πιθανόν και μέσα στο 2015, αν λήξει και η περιπέτεια της χώρας τώρα που έχουμε την Ευρωπαϊκή Ένωση. Όλα αυτά είναι υπό την αίρεση, οπότε θα πάρουμε πράσινο φως να συμβασιοποιήσουμε. Γιατί η εντολή που έχουμε είναι να κάνουμε διαγωνισμούς με αυτά τα έργα που αφορούν κοινοτικά χρήματα, αλλά συμβασιοποίηση θα μας πει το πότε η κυβέρνηση. Έτσι. Βέβαια, για τα 600 χιλιάρικα, αυτά που θα προμηθευτούμε, δεν έχουμε πρόβλημα. Τα λεφτά έχουν έρθει στο Ταμείο του Δήμου, είναι στα Ταμεία του Δήμου, μπορούμε να τα προμηθευτούμε και να τα έχουμε για να στηρίξουμε αυτόν τον σχεδιασμό. Τώρα, όσον αφορά την διαπραγματεύση, αν θέλετε για λεπτομέρειες να έρθετε, ελάτε, δεν έχω αντίρρηση στο γραφείο μου, αλλά είναι τεχνικά θέματα 100%. Όταν λέμε τεχνικά θέματα 100%. Δεν υπάρχει κάτι δηλαδή. Κουβεντιάζουμε για το τεχνικό μήκος της ταινίας μεταφοράς, που εκεί θα γίνει μια χειροδιαλογή για να ανοίξουμε την αστοχία που θα υπάρχει, γιατί υπάρχει αστοχία, έτσι. Στους κάτω με το κίτρινο καπάκι υπάρχει αστοχία. Αυτά τα υλικά, τα οποία δεν μπορούν να είναι βιώσιμα, θα πρέπει να βγαίνουν. Έτσι. Κοιτάμε κάποια θέματα που έχουν να κάνουν με τις προδιαγραφές για το που κάνει διαχωρισμό, για κάποια άλλα επιμέρους θέματα. Και σχιστήρα θα έχει,
και επειδή υπάρχουν συστηματικά και να υπάρχει ένα νόμιμος διαγωνισμός, αυτά που βεβαιάζουν τελευταία στιγμή, θα έχουμε την πρόταση, πιστεύω, η οποία πιθανόν αυτή που θα είναι Δευτέρα θα έχει τελική πρόταση. Να εμένα κάνουν εκτυπώσεις και να δημοκρατήσουν. Έτσι. Να δημοκρατήσουν το έργο που είναι διεθνής διαγωνισμός, 54 ημέρες, θα υπάρχει μια καθυστέρηση, αλλά και η εκτίμηση που έχουμε για συμβασιοποιήσεις μας πάει περίπου μετά το Σεπτέμβριο. Μετά το Σεπτέμβριο. Έργα από κοινωτικά χρήματα δεν θα συμβασιοποιηθούν το Σεπτέμβριο. Ακόμα μιλάμε τα έργα για έργα που θα είναι και